Οι αστυνομικές αρχές της Νέας Υόρκης δημοσίευσαν αυτό το βίντεο που κατέγραψαν κάμερες ασφαλείας σε λεωφορείο. Τρεις φοιτήτριες κατηγορούνται ότι επιτέθηκαν σε μια γυναίκα, ενώ στη συνέχεια οι ίδιες κάλεσαν την αστυνομία λέγοντας πως έπεσαν θύματα ρατσιστικής συμπεριφοράς. Η φοιτήτρια που κάλεσε την αστυνομία τους είπε πως επιβιβάστηκε με τις δύο φίλες της στο λεωφορείο όταν ξαφνικά δέχτηκαν λεκτική επίθεση από μια γυναίκα επειδή είναι μαύρες. Η ίδια κοπέλα που έκανε το τηλεφώνημα πριν λίγο καιρό ήταν κεντρικό πρόσωπο στην ομιλία που έγινε στο Πανεπιστήμιο με θέμα τη ρατσιστική συμπεριφορά και τα εγκλήματα μίσους με αφορμή το συγκεκριμένο περιστατικό. Το βίντεο όμως έρχεται να αποκαλύψει το αντίθετο. Οι αστυνομικές αρχές κατηγορούν τις τρεις φοιτήτριες που προσποιούνταν τα θύματα ότι ήταν αυτές που ξεκίνησαν τον καυγά και χτύπησαν μάλιστα τη μεγάλη γυναίκα. Οι αρχές δεν γνωρίζουν ακόμα το λόγο που η φοιτήτρια είπε ψέματα, αλλά θεωρούν απαράδεκτο να προσποιείται το θύμα μπροστά σε όλους τους συμφοιτητές της, τη στιγμή που υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πέφτουν θύματα αληθινών ρατσιστικών συμπεριφορών.